Τι θα συμβεί αν σε ένα πεντάχορδο φυσικό μινόρε ρε μι φα σολ λα σολ φα μι ρε, πάω και πειράξω τη δεύτερη βαθμίδα, δηλαδή το μι. Το μειώσω ένα ημιτόνιο, το κάνω μη ύφεση. Θα δημιουργήσουμε ένα χρώμα που το άκουσμά του φέρει το όνομα ουσάκ στη λαϊκή μουσική. Τι θα συμβεί αν σε ένα φυσικό μινόρε πεντάχορδο ρε μι φα σολ λα σολ φα μι ρε, πάω και πειράξω την τέταρτη βαθμίδα, δηλαδή το σολ. Το μειώσω ένα ημιτόνιο, το κάνω σολ ύφεση. Θα δημιουργήσουμε ένα χρώμα στο άκουσμα που φέρει το όνομα σαμπάχ στη λαϊκή μας μουσική.